Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο. Σήμερα θα σας πούμε 5 χώρες που κάνανε τη δικιά τους χώρα που το ζητήσανε από μια άλλη χώρα. Πρώτα έχουμε την Αμερική. Παλιά η Αμερική ήταν μέσα στο Ηνωμένο Βασίλειο και όταν βρήκανε χρυσό, δηλαδή πετρέλαιο, τους δώσανε όλα τα χρυσά τους και φτιάξανε τις κολονιακές πολιτείες. Πάμε δεύτερη χώρα, η Κίνα. Τη Κίνα παλιά την είχε το Ταϊουάν, που ήταν η δημοκρατία του Ταϊουάν ή το κινέζικο Ταϊουάν, και ήταν πολύ μεγάλη χώρα, ώσπου η Κίνα ζήτησε για λίγο χώρο, αλλά μετά η Κίνα τον πήρε όλο τον χώρο. Γι' αυτό το Ταϊουάν τώρα έχουν μια μεγάλη κόντρα με την Κίνα. Τρίτη χώρα. Μετά έχουμε την Ελλάδα που απελευθερώθηκε από την Τουρκία, δηλαδή την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Και επίσης η Ελλάδα έφτιαξε το δικό τους βασίλειο, το Ελληνικό Βασίλειο. Μετά πάμε για την Αλβανία. Η Αλβανία απελευθερώθηκε και αυτή από την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Από την Ελλάδα τους έσωσε και φτιάξανε την Μεγάλη Αλβανία. Και τελευταία χώρα, η Μακεδονία που απελευθερώθηκε, η Βόρεια Μακεδονία που απελευθερώθηκε από τη Ιουγκοσλαβία.